Τι θα κάνεις το Σαββατοκύριακο? Τι θα φας για βραδινό? Θα δεις τους γονείς σου αύριο? Σήμερα μιλάμε για τα μελλοντικά μας σχέδια. Έλα! Γεια σας αγαπημένοι μου! Καλώς ήρθατε και πάλι στο κανάλι μου. Είμαι η Αλεξάνδρα και είμαι η δασκάλα του Do You Speak Greek. Στο σημερινό μάθημα μαθαίνουμε πώς να μιλάμε για τα μελλοντικά μας σχέδια με τη βοήθεια του απλού μέλλοντα. Πριν πάω στο μάθημα, κάνε ένα like σε αυτό το βίντεο και εγγραφή στο κανάλι μου, γιατί ανεβάζω καινούριο μάθημα κάθε Δευτέρα. Επίσης, στο κουτί της περιγραφής θα βρεις ένα link για να κατεβάσεις ένα δωρεάν PDF με όλο αυτό το λεξιλόγιο που θα μάθεις σήμερα σε αυτό εδώ το μάθημα. Λοιπόν, πότε χρησιμοποιούμε τον απλό μέλλοντα? Τον χρησιμοποιούμε για μία πράξη που πρόκειται να γίνει στο μέλλον, δηλαδή αύριο, μεθαύριο, το πρωί, το βράδυ, το απόγευμα, τη Δευτέρα, την επόμενη ή την άλλη εβδομάδα, τον επόμενο ή τον άλλο μήνα, τον Μάιο, του χρόνου κτλ. Η πράξη αυτή πρέπει να γίνει πολύ συνοπτικά, δηλαδή μία φορά και να τελειώσει. Εννοώ ότι δεν μπορεί να γίνεται ξανά και ξανά. Για παράδειγμα, το βράδυ θα φάω πίτσα. Χρησιμοποίησα το ρήμα θα φάω γιατί είναι κάτι που αποφάσισα σε μία στιγμή να κάνω σήμερα το βράδυ για μία φορά και να τελειώσει. Πάμε να δούμε και άλλα παραδείγματα. Θα αγοράσω ένα χαλί για το σπίτι. Από αύριο θα κόψω τα γλυκά. Την Κυριακή θα φορέσω το καλό μου φόρεμα. Εννοείται ότι μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τον απλό μέλλοντα και για τα άμεσα σχέδια που έχουν άλλοι άνθρωποι. Για παράδειγμα, ο Πέτρος θα διαβάσει όλα του τα μαθήματα σήμερα. Η Μαρία θα πάει στο σούπερ μάρκετ το απόγευμα. Η μητέρα μου θα με βοηθήσει να φτιάξω το γλυκό. Η Σοφία θα καθαρίσει το σπίτι αύριο το πρωί. Μπορούμε επίσης να χρησιμοποιήσουμε τον απλό μέλλοντα σε ερωτήσεις, ώστε να μάθουμε τα σχέδια κάποιου. Για παράδειγμα, σε ποιον γιατρό θα πας? Ή τι θα πάρεις από το φαρμακείο? Ή για πόσο καιρό θα κόψεις τα γλυκά? Ή τι θα φορέσουν τα παιδιά αύριο το πρωί? Και τώρα πάμε να δούμε πώς σχηματίζουμε τα ρήματα στον απλό μέλλοντα. Θυμήσου, τα ρήματα που τελειώνουν στον ενεστώτα σε ζω, αλλάζουν αυτήν την κατάληξη σε σω. Όπως για παράδειγμα, αγοράζω, θα αγοράσω. Ή μπορεί να αλλάξουν την κατάληξη ζω σε ξω. Για παράδειγμα, παίζω, θα παίξω. Επίσης, έχουν την κατάληξη ξω και τα ρήματα που τελειώνουν σε χω, όπως τρέχω, θα τρέξω, ή τα ρήματα που τελειώνουν σε χνω, όπως ψάχνω, θα ψάξω. Τα ρήματα που τελειώνουν σε νο
αλλάζουν αυτήν την κατάληξη σε σο. Για παράδειγμα, φτάνω, θα φτάσω. Τα ρήματα που τελειώνουν σε πο, φο, βο και εύω αλλάζουν αυτές τις καταλήξεις στον απλό μέλλοντα σε ψω. Για παράδειγμα, κόβω, θα κόψω. Λείπω, θα λείψω. Μαγειρεύω, θα μαγειρέψω. Και γράφω, θα γράψω. Τώρα, για τα ρήματα που τελειώνουν σε άο, ο στον ενεστώτα, έχουμε 5 καταλήξεις στον απλό μέλλοντα. 1. Την κατάληξη ίσο. Για παράδειγμα, μιλάω, θα μιλήσω. Την κατάληξη άσο. Για παράδειγμα, γελάω, θα γελάσω. Την κατάληξη έσω. Για παράδειγμα, μπορώ, θα μπορέσω. Ή φοράω, θα φορέσω. Την κατάληξη ήξω. Για παράδειγμα, τραβάω, θα τραβήξω. Και την κατάληξη άξω. Κοιτάω ή κοιτάζω, θα κοιτάξω. Ή πετάω, θα πετάξω. Και τώρα ήρθε η ώρα της εξάσκησης. Θέλω να μου γράψεις κάτω στα σχόλια ποια είναι τα πλάνα σου, τα δικά σου σχέδια για το μέλλον. Επίσης, αν θέλεις να μάθεις πώς σχηματίζονται τα ανώμαλα ρήματα και τα ρήματα της παθητικής φωνής στον απλό μέλλοντα, θα βρεις στο κουτί της περιγραφής 2-3 παλιά μου βίντεο. Μην ξεχάσεις να κατεβάσεις το PDF, γιατί εκεί θα βρεις όλα αυτά τα παραδείγματα και ακόμη περισσότερα. Κάνε ένα like σε αυτό το βίντεο, εγγραφή στο κανάλι μου, ακολούθησέ με στο Instagram και στο Facebook, γιατί εκεί μαθαίνουμε ελληνικά κάθε μέρα. Και εμείς τα λέμε στο επόμενο μάθημα. Γεια!